ακατάληπτον εστί το τελούμενον ενσύ, και αγγέλης και ευρωτής βήτρου πάρθενε αγνή. Βουληθείς ο πλαστουργός να σώσει τον Αδάμ, μήτραν όκησε την σύν της Παρθένου και αγνής. Δε φταίει Χριστόν τον δεσπότη του πάντος, ον βαστάζει σήμερον εν το ναό. Επιβλέπεις προς την γη και επίστρεμην αυτήν, και πως γέρον και εκμικός σε κατέχει εν χερσί. Η λαβή